Δίπλα μου είναι η πρώτη χρυσή Ολυμπιονίκη στο σύνθετο ατομικό στο Λος Άντζελες το 1984, όταν η ρυθμική εντάχθηκε στο επίσημο Ολυμπιακό πρόγραμμα. Είναι η κυρία Λάρι Φανκ. Hi, how are you? Nice to have you here. What do you think of the level of the Greek Cup? Oh, the wonderful competition. It's my first time here, and I'm so pleased to be a part of a World Cup and a competition of such high level, high caliber. It's wonderful. Στην ερώτησή μας πώς της φαίνεται το επίπεδο του κυπέλου, είπε ότι είναι πολύ χαρούμενη που βρίσκεται εδώ, είναι πρώτη της φορά και χαίρεται που βρίσκεται σε ένα κύπελο που έχει τόσο μεγάλο και πολύ καλό επίπεδο. You are a judge now, but you were an athlete. What did you think of the judges when you were an athlete? I always believed that the judges were always pulling for the gymnasts to help the gymnasts. And now as a judge, I want to feel for the gymnasts to make the best score for them. And I'm praying for them all to do a good job. Χαίρεται που έχει περάσει στην άλλη θέση. Πάντα σκέφτεται με το καλύτερο τρόπο για τις αθλήτριες και θέλει να πηγαίνουν καλά. Do you think of the Greek athletes? Do you think they have a future in front of them? Most definitely. Here in this competition, to see the Greek athletes compete with such passion, and I believe that the fans and the audience are giving them that passion, and it's wonderful to see the emotion, and they are competing in a level higher than I expected from them, but I think it's all because of the atmosphere, and it's wonderful. Thank you very much. Στην ερώτησή μας πώς βρίσκει το επίπεδο και τις Ελληνίδες αθλήτριες, χαίρεται και ενθουσιάζεται που βλέπει το κοινό να τις υποστηρίζει και να έχουν και οι ίδιες τόσο μεγάλο πάθος. Thank you very much. You can go. Thank you very much because of the next individual group. Thank you. Thank you. Δίπλα μας επίσης, Μαρία, είναι η γυναίκα που είχε την πρωτοβουλία να ξεκινήσει αυτός ο θεσμός στο κύπελλο Καλαμάτας. Είναι η κυρία Ελένη Μιχοπούλου. Τώρα είναι μέλος της Ελληνικής Γυμναστικής Ομοσπονδίας αλλά και της Διεθνούς Ομοσπονδίας. Και θέλω να σας ρωτήσω, κυρία Μιχοπούλου, αν αυτή η αναβάθμιση του κυπέλλου της Καλαμάτας σε παγκόσμιο κύπελλο είναι ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα για εσάς. Οπωσδήποτε είναι ένα όνειρο και ήθελα πάντα να το κάνουμε. Οι υποδομές δεν είναι δυστυχώς τόσο πολύ καλές, αλλά η αγάπη του κόσμου εδώ της Καλαμάτας που υποστηρίζουν αυτή τη διοργάνωση βοηθάει στο να ξεπεραστούν προβλήματα και νομίζω ότι είμαστε σε ένα καλό δρόμο και ελπίζω να πάρουμε και του χρόνου τη διοργάνωση αυτή. Επόμενος μεγάλος στόχος σας ποιος είναι? Ο επόμενος στόχος είναι να προκριθεί η ομάδα του Ανσάμπλ στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Σας ευχαριστούμε πολύ, καλή επιτυχία. Μαρία, το κύπελλο έφερε στην Ελλάδα παγκόσμιες πρωταθλήτριες, αλλά ένωσε και πρωταθλήτριες από το παρελθόν, Ελληνίδες πρωταθλήτριες. Δίπλα μου η Μαρία Παγκάλου που άνοιξε τη μετάδοσή μας, η αργυρή πρωταθλήτρια του 1997 στην Πάτρα. Μαρία, πόσο άλλαξε η ρυθμική από τότε που έφυγες εσύ? Η ρυθμική έχει αλλάξει σε πολλά τεχνικά στοιχεία, έχει αλλάξει σε διάφορα θέματα, αλλά στον πυρήνα της είναι η ίδια. Και βλέπω, παρατηρώ τις αθλήτριες έχουν τους ίδιους στόχους, έχουν τα ίδια αισθήματα, διατηρούν αυτό το στόχο σταθερό και τη συγκέντρωση για να φέρουν το καλύτερο δυνατό σε πέρας. Και αυτό το δείχνει και η διοργάνωση, η οποία έχει βοηθήσει τόσο καιρό, τόσα χρόνια, 18 χρόνια το άθλημα της ρυθμικής γυμναστικής. Και όλο ένα γίνεται και καλύτερη, φέτος έχει αναβαθμιστεί κιόλας. Και αυτό που παρατηρώ στον κόσμο, στις κριτές, στις προπονήτριες, σε όλα τα team είναι ότι πραγματικά διατηρούν το ζήλο και τον ενθουσιασμό τους και είναι μια έμπνευση για όλο τον κόσμο, για τις καρδιές του κόσμου και ένα παράδειγμα που κάθε ένας μπορεί να γίνει στις μέρες μας που παρόλο που η καιρή είναι δύσκολη, έτσι υπάρχει ένα μήνυμα ελπίδας. Πόσο άλλαξε εσένα η ρυθμική γυμναστική? Η ρυθμική γυμναστική με άλλαξε έτσι πολύ χαρακτηριστικά και με βοήθησε γιατί πίσω από τη ρυθμική γυμναστική έβρισκα πάντα τις αξίες, το σεβασμό, την θετικότητα, την αποφασιστικότητα και την αυτοπεποίθηση ότι μπορώ να κάνω κάτι καλύτερο και αυτό ήταν κάτι σταθερά διαρκές και αυξανόμενο και κάτι που πήρα μαζί μου στη ζωή και που στοχεύω να έχω διαρκώς. Τι συμβουλεύεις στα κορίτσια που ξεκινάνε τώρα με αγωνία και άγχος για να πάνε καλά? Να έχουν πίστη στον εαυτό, αγάπη και αποφασιστικότητα και σεβασμό στο κάθε τι που κάνουν. Σε ευχαριστούμε πολύ, καλή συνέχεια σε ό,τι κάνεις. Άννη Πανταζή, μέλος της εθνικής ομάδας του Ensemble το 2004. Τι θες να πεις στα κορίτσια που ξεκινάνε τώρα?
επειδή το άθλημα της ρυθμικής γυμναστικής είναι πολύ δύσκολο και απαιτητικό, να μην απογοητεύονται εάν δεν βλέπουν τα αποτελέσματα, γιατί τα αποτελέσματα αργούν να έρθουν, έρχονται μέσα από πολλή δουλειά, να αγαπάνε αυτό που κάνουν, να έχουν θέληση και να προσπαθούν πάντα για το καλύτερο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Είμαστε έτοιμοι. Μαζί μας είναι η Εύα η Χριστοδούλου, χάλκινη με την ομάδα του Σίδνεϊ το 2000. Πόσο σε συγκινεί να ξαναβγαίνεις μπροστά στο κοινό? Πολύ. Και κυρίως όταν βρίσκομαι εδώ, σε έναν χώρο που έχουμε πάρει πολλά μετάλλια, με τις συναθλήτριές μου ακριβώς απέναντί μου, με τους κριτές και με την προπονητριά μου. Τι σήμαινε εκείνο το μετάλλιο για σένα, πώς το έχεις φυλάξει μέσα σου? Είναι πάρα πολλά. Βασικά είναι μετάλλιο ζωής, μετάλλιο για τους σκόπους που είχαμε κάνει. Συγγνώμη, είμαι λίγο λαχανιασμένη. Εντάξει, είναι ό,τι μπορούσαν να μας δώσουν για αυτά που είχαμε κάνει τότε. Στα κορίτσια που ξεκινάνε τώρα, τι θα έλεγες? Να έχουν γερό στο μάχη, κάτι που μας έλεγε η κυρία Πολυχρονίδου. Δουλειά, δουλειά και πάλι δουλειά. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια σε ό,τι και κάνεις. Ακούσατε την αγωνία της κυρία Πολυχρονίδου. Έχετε αναλάβει μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Κουβαλάτε τις ψυχές και τα όνειρα κάποιων κοριτσιών. Φέτος το κύπελλο αναβαθμίστηκε. Είστε ευχαριστημένοι από το πώς έχει πάει? Βεβαίως, οργανωτικά πάμε πάρα πολύ καλά. Είναι η πρώτη χρονιά που το κύπελλο Καλαμάτας είναι ένα παγκόσμιο κύπελλο. Με την ευθύνη της Διεθνούς Ομοσπονδίας Γυμναστικής. Ναι, οργανωτικά είμαστε πάρα πολύ καλά. Τι να περιμένουμε παραπάνω του χρόνου? Βεβαίως, ο στόχος μας είναι κάθε χρόνο καλύτερα και πιο ψηλά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ.